Παιδιά, σήμερα έχουμε μια διαφορετική εκπομπή από τις άλλες, ενημερωτική στο μεγαλύτερο της μέρος. Σήμερα θα μιλήσουμε για drone και δεν θέλω να χρονοτριβώ γενικότερα. Έχω φέρει τους ειδικούς εδώ να μας πούν και να μας ενημερώσουν για τα πάντα. Και εγώ είμαι άσχετος, και εγώ θέλω να μάθω, οπότε ξεκίνησε η φωτογραφική σεζόν, έτσι. Οι πελάτες μας είναι απαιτητικοί, ζητάνε πράγματα περίεργα, ζητάνε πράγματα τα οποία κάποιες φορές δεν μπορούμε να τα απεξέλθουμε. Και λέω δεν μπορούμε να τα απεξέλθουμε γιατί ζητάνε drone, ζητάνε 2 drone, ας πούμε, δεν έχουμε δίπλωμα και λέμε εντάξει, μωρέ, θα το πετάξουμε στη ζούλα, μωρέ, θα το πετάξουμε πάνω από τον κόσμο, μωρέ. Θα το πετάξουμε σε ένα σημείο που λένε ότι δεν επιτρέπεται. Αλλά έλα, μωρέ, δεν έγινε τίποτα. Θα το πετάξουμε και τελείωσε η υπόθεση. Παιδιά, δεν είναι έτσι. Θα μας τα πούν τώρα τα παιδιά που θα μπουν μέσα. Ανοίξτε τα αυτιά σας, βγάλτε το σημειωματάριο και περνάω μέσα τους Δημήτριδες. Παίρνει μισό λεπτό. Οπ! Να τα παιδιά, εδώ. Σας έχει κάνει κάποιος άλλος μια εισαγωγή? Πες μου, πες την αλήθεια. Όχι βέβαια. Κάναμε δυναμική εμφάνιση, θα έλεγα. Λοιπόν, ο άλλος ο Δημήτρης έχει βάλει mute το μικρόφωνο, να το βγάλει, γιατί το βλέπω ότι είναι mute. Ωραία, τέλεια. Τώρα με ακούτε? Ναι, καλησπέρα σε όλους. Τέλεια. Καλησπέρα και από εμάς, σε σένα πάνω, σε όλους τους φίλους εδώ πέρα του καναλιού σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παιδιά, θέλω να μου πείτε ποιοι είστε, τι κάνετε για αρχή. Εγώ είμαι ο Δημήτρης ο Καρανάς, είμαι εκπαιδευτής στη Σχολή Χειριστών Drone, ας το πούμε έτσι, του Ορίζοντα. Με εμπειρία αρκετών χρόνων στις πτήσεις των μη επανδρωμένων, επαγγελματικές και μη, με διάφορους τύπους μη επανδρωμένων αεροσκαφών, είτε τα κλασικά τα εμπορικά, τα οποία λέμε, είτε ιδιαίτερες κατασκευές, και με διάφορες συνεργασίες που έχουμε στα σχολή με ελληνικές εταιρείες κατασκευής, τα οποία προχωρούν γενικά σε αυτό το καινούριο τομέα. Και κυρίως εκπαιδεύουμε ανθρώπους οι οποίοι τους ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό το καινούριο, θα το πω, και επάγγελμα. Η εμπειρία μας είναι πάρα πολύ μεγάλη, ειδικότερα σε πτήσεις δύσκολες. Παρ' όλα αυτά, προσπαθούμε και ο κύριος στόχος μας είναι πάντα να μεταδίδουμε όλη μας την εμπειρία σε κάθε έναν μαθητή μας ή άνθρωπο γενικότερα, και γι' αυτό είμαστε εδώ πέρα, γιατί θέλουμε να πούμε σε όλους τους φίλους του καναλιού και όχι να τους τρομάξουμε το πώς μία πτήση με ένα drone, με ένα μη επανδρωμένο, μπορεί να είναι πιο αποδοτική για μας και να είμαστε κι εμείς πιο ήσυχοι με αυτές τις πτήσεις, και κυρίως να πάρουμε ξανά το drone από τον αέρα πάλι πίσω στα χέρια μας, ασφαλές, με ασφάλεια. Σημαντικό κομμάτι. Βέβαια, να μην το σπάσουμε, γιατί έχει ένα σημαντικό κόστος, και επίσης να πάρουμε και το προσδοκόμενο αποτέλεσμα, έτσι, γιατί για κάποιο λόγο πετάμε. Τέλεια. Χαίρομαι ο άλλος ο γιατί Δημήτρη. έχουμε αρκετά πράγματα να πούμε, οπότε Ναι. ας μιλήσει και ο Δημήτρη. Ναι. Καλησπέρα και από μένα, ονομάζομαι Γιώργος Δημήτριος και εγώ είμαι αντίστοιχα χειριστής και εκπαιδευτής στον Ορίζοντα. Αντίστοιχα και εγώ ασχολούμαι το 2015 με σταθερής πτέρυγας, δεν ξέρω αν γνωρίζετε, είναι τα αεροπλανάκια που λέμε, και με τα drone γενικά. Έχω αντίστοιχη εμπειρία με τον Δημήτρη, έχουμε συνεργαστεί σε πάρα πολλές πτήσεις και έχουμε μια σχετική εμπειρία στην οποία θα θέλαμε να μπούμε στη διαδικασία να συζητήσουμε μαζί, να πούμε πράγματα, να μπορούμε να επικοινωνήσουμε μεταξύ σας και να μοιραστούμε τις εμπειρίες μας, και έτσι ώστε να σας βοηθήσουμε τον κάθε ένα στο δικό του κομμάτι, είτε είναι φωτογραφικό, είτε είναι το θέμα των πτήσεων, οτιδήποτε εσείς θεωρείτε ότι είναι σημαντικό για σας. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, έχω μια ερώτηση, ήδη ξεκινήσαμε. Μια ερώτηση το οποίο αναφέρθηκε πριν λίγο. Τι είναι το μη επανδρωμένο? Ωραία, το μη επανδρωμένο. Το μη επανδρωμένο στην ουσία είναι ένα υπτάμενο αεροσκάφος, το οποίο δεν φέρει μέσα πιλότο. Πολύ απλά. Θα μου πείτε γιατί το λέμε μη επανδρωμένο και όχι γυναικωμένο. Εντάξει. Ναι. Καταλαβαίνόμαστε. Να μην βγάλανε και τέλος. Έτσι να βγάλει και τέλος. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Αυτό. Έχω δει πάρα πολλά πράγματα. Πλέον ψεκάζουν χωράφια με drone. Στέλνουν αντικείμενα με drone. Πίτσες στέλνουν με drone. Έχω δει τα ακόμα και σε πόλεμο τα χρησιμοποιούν. Έχω δει πολλά πράγματα και έχει τρομάξει το μάτι μου γενικότερα με αυτό το κομμάτι. Σίγουρα θα φτάναμε μέχρι εκεί. Δεν το συζητάω. Αλλά από εκεί και πέρα το θέμα είναι να καταλάβουμε εμείς
και σαν επαγγελματίες το λέω, έτσι, αλλά και σαν άνθρωποι που πρέπει να είμαστε υπεύθυνοι, ότι το drone, αν δεν ξέρουμε να το χειριστούμε, είναι όπλο. Άμα σκάσει πάνω σε κάποιον, μπορεί να κάνει αναπαρόρθωτη ζημιά. Δυστυχώς έτσι είναι και πολλοί δεν το καταλαβαίνουν αυτό και θεωρούν όλοι ότι είναι ένα παιχνίδι. Αν το αντιμετωπίσουμε σαν παιχνίδι, προφανώς και θα μπούμε σε μια επικίνδυνη κατάσταση. Και τι εννοώ με αυτό το πράγμα? Ότι καλώς ή κακώς, πριν που μιλήσαμε λίγο για την νομοθεσία για τις κατηγορίες, όλες αυτές οι κατηγορίες ορίζονται σε σχέση με το ρίσκο των πτήσεών μας. Το πόσο πολύ ρισκάρουμε στις πτήσεις μας. Γιατί, ως γνωστόν, κάθε πτήση έχει ένα βαθμό ρίσκου. Γενικά, ό,τι κάνουμε στη ζωή έχει ένα βαθμό ρίσκου. Σίγουρα, ναι. Το θέμα είναι τι μέτρα εμείς πρέπει να πάρουμε, έτσι ώστε να μετριάσουμε αυτό το ρίσκο. Αν σχεδιάσουμε σωστά την πτήση μας και το φωτογραφικό μας θέμα ή βιντεογραφικό μας θέμα σωστά και ξέρουμε τι θέλουμε να κάνουμε, θα κερδίσουμε και σε χρόνο, θα πάμε να πάρουμε το καλύτερο αποτέλεσμα, δεν θα ρισκάρουμε τόσο πολύ και θα γυρίσουμε πίσω και θα είμαστε ευτυχισμένοι. Θα ξέρουμε ότι το έχουμε πετύχει. Άρα, εστιάζω στο σχεδιασμό της πτήσης. Πάντα. Να δώσω ένα παράδειγμα, συγγνώμη, Πάνο. Ήταν ένας μαθητής μας ο οποίος έτυχε να πάει σε ένα συγκινητικό του πρόσωπο σε γάμο, όπως είπες, και αντίστοιχα έπιασε τον εαυτό του, λέει, πάρα πολλές φορές να χαθεί στο θέμα, αυτό λέει, που ανέφερε ο Δημήτρης πριν, και όντως μετά κατάλαβε πόσα σφάλματα έκανε και μπορούσε να προξενήσει κάποια βλάβη, είτε στον drone είτε σε άνθρωπο. Ναι, και εκεί συνειδητοποίησε. Να χτυπήσει το καμπαναριό. Ναι, όλα αυτά που λέγαμε στη θεωρία τελικά κάποια στιγμή δούλεψαν. Παρόλο που υπήρχε σε θεωρητικό επίπεδο, στην πρακτική πάνω καθόταν και τα σκεφτόταν, είτε και μετά, έστω αυτό που το συζήτησες, είναι πολύ σημαντικό. Αυτό που λέμε εμείς το debrief, δηλαδή να κάτσει να μιλήσει γι' αυτό, να πεις ότι κάπου έχω κάνει λάθη, να τα διορθώσω όλα αυτά τα πράγματα. Και αυτός είναι ο σκοπός. Είναι, παιδιά, πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι, γιατί αυτό που πες τώρα την έχω πατήσει κι εγώ. Στην ουσία, έκανα για να μάθω πώς ανεβαίνει, πώς κατεβαίνει, πώς πηγαίνει μπροστά, πίσω. Το είχα στο 1 μέτρο στην ουσία, για να μπορώ να το χειριστώ λίγο. Στο πάρκο Τρίτσι, ανοιχτός χώρος, δέντρα. Απλά δεν υπολόγισα το δέντρο και το κάρφωσα στο δέντρο. Δεν το υπολόγισα καλά το δέντρο. Ναι, εντάξει. Και το κάρφωσα στο δέντρο. Απλά κοίταγα το δέντρο, κοίταγα τον drone, κοίταγα το δέντρο, κοίταγα τον drone. Είναι αυτό που λέγατε πριν. Δεν υπολόγισα κάτι καλά. Εντάξει, οκ. Επομένως, όπως καταλαβαίνεις, εδώ πέρα έχουμε δηλαδή και το χειριστικό κομμάτι και το αεροπορικό κομμάτι. Εντάξει, δεν θα γίνουμε αεροπόροι, δεν θα γίνουμε πιλότοι, αλλά προσπαθούμε να επεδώσουμε σε κάθε έναν την αεροπορική κουλτούρα. Κινήσει και βλέπω ανθρώπους που πετάνε drone που περηφανεύονται σε εισαγωγικά, τύπου πάνω τα σύννεφα. Βλέπω κάτι τέτοια βίντεο γενικότερα, τα οποία είναι επικίνδυνα, έτσι. Το κάνουν περισσότερο για διαφημιστικούς σκοπούς, ότι το έφτασα, το έκανα. Ναι, ακριβώς αυτό. Αλλά το θέμα είναι τι κίνδυνοι υπάρχουν πάνω σε αυτό το κομμάτι. Φαντάσου πάνω το χειμώνα να πετάξεις πάνω από τα σύννεφα σε μια ημέρα που έχει αρκετά αυξημένη υγρασία και να πάθεις παγωποίηση στους έλικες. Θα πέσεις σαν τούμπο. Ναι. Και το θέμα είναι πού θα πέσεις. Όσο παράδοξο και αν ακούγεται δηλαδή. Ναι. Τώρα, αν είμαστε σε ένα βουνό, απλά χάσαμε τον drone. Αν είναι όμως κάπου κοντά σε κατοικημένη ή κάπου σε ένα άλλο μέρος που δεν θα έπρεπε να πετάμε, το τονίζω και αυτό, τότε αρχίζει και ανοίγει ο σκοπός. Αντίστοιχα, για κάτι που δεν έχουμε αναφέρει, συγγνώμη που επεμβαίνω, είναι καθαρά και τα emergency. Τι μπορούμε να πάθουμε κατά τη διάρκεια τα οποία δεν τα έχουμε υπολογίσει όλα αυτά. Να μην έχουμε GPS, να χαθεί, όπως είπαμε, το σήμα. Υπάρχουν πάρα πολλά emergency τα οποία δεν τα έχουμε σκεφτεί. Όπως είπε ο Δημήτρης, να χτυπήσει με πουλί ή να φύγει κάποιος έλικας. Υπάρχουν πάρα πολλές κατηγορίες emergency, τις οποίες αν δεν τις διδαχτούμε, δεν μπορούμε κιόλας να τις κατανοήσουμε σε πάρα πολλά θέματα. Οπότε κάνω τα μαθήματά μου και πάνω στα μαθήματα μου δείχνονται και παραδείγματα του τύπου αν γίνει αυτό, πώς πρέπει να αντιδράσω. Έτσι. Σωστά. Έχω βρει ένα εναλλακτικό σημείο να προσγειωθώ, αν τυχόν μου γίνει κάτι. Είναι κάποιοι κανόνες οι οποίοι και με την εμπειρία, αλλά και εμείς έχουμε καταλάβει τι χρειάζεται ο κάθε μαθητής για να μπορούμε να τον προσεγγίσουμε και να τον κατευθύνουμε αντίστοιχα. Δηλαδή, η πρακτική, παρόλο που αφήνεται ανοιχτή, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντική αυτό το κομμάτι. Θέλω να μου πείτε αν έχουμε μαθητές ξερόλες. Εδώ έχουμε και καθηγητές ξερόλες. Δηλαδή, μπορεί και εμείς μερικές φορές να πιάνουμε τον εαυτό μας να νομίζουμε ότι τα ξέρουμε όλα. Δεν τα ξέρουμε όλα. Κανείς δεν τα ξέρει όλα. Ναι, κοίτα, ρε παιδί μου. Επειδή και εγώ έχω το εκπαιδευτικό κομμάτι στο κομμάτι της φωτογραφίας. Έτσι. Στην ουσία, όταν πηγαίνω κι εγώ σε σεμινάρια για να παρακολουθήσω κάτι, κάνω delete στο μυαλό μου, ένα reset στο μυαλό μου και λέω ότι είμαι μαθητής,
έχω έρθει για να ακούσω. Οπότε τα βάζω όλα μέσα και στο τέλος κρατάω αυτό που θέλω. Έτσι δεν είναι? Όταν στην ουσία τα ξέρεις, και σε εισαγωγικά τα ξέρεις πάντα, έτσι, γιατί πάντα παίρνεις πληροφορίες από ό,τι βλέπεις. Από εκεί και πέρα όμως δεν πρέπει όταν πηγαίνουμε κάπου να μάθουμε του τύπου θα σου πει ο δάσκαλος το drone έχει μπαταρία, θα πει άλλος το ξέρω, αυτό ήρθα να μάθω. Πρέπει να το αντιλαμβανόμαστε λίγο πιο σωστά. Δηλαδή, ό,τι μας λέει ο άνθρωπος πρέπει να ακολουθηθεί 1, 2, 3, 4. Σωστά. Μπράβος. Θα ήθελα να πω ένα παράδειγμα αυτή τη στιγμή. Έτυχε να κάνουμε μάθημα σε έναν φωτογράφο, τον κάναμε εκπαιδευτή. Okay. Ο άνθρωπος ήταν πάρα πολύ καλός στο αντικείμενό του, στη φωτογραφία και στα drone γενικά τα ήξερε. Ναι. Το να κάνεις κάποιον εκπαιδευτή εννοείται ότι τον βάζεις μέσα σε διαδικασίες. Προσπαθώ να του δείξω ότι όταν κάνεις μάθημα σε έναν μαθητή δεν πρέπει να σε αλαζόνας, να του δείξει ότι εγώ τα ξέρω όλα και εσύ δεν ξέρεις τίποτα. Ναι. Και αντίστοιχα, ξέρω εγώ, το ωραίο ήταν ότι το μυαλό του πήγαινε μόνο στα φωτογραφικά στον drone. Καλά, να σου πω σε κάποια φάση, γιατί σου λέει ότι εμένα αυτό με νοιάζει, αυτό με ενδιαφέρει. Το shutter, το speed, το aperture και ούτω καθεξής. Οπότε εντάξει, δηλαδή κάπως εκεί προσπαθούσαμε να το μετριάσουμε ότι όντως όταν σε κάποιο μαθητή του αρέσει και αυτό το αντικείμενο, πρέπει να το κατευθύνεις και εσύ για να το αγαπήσει όλο αυτό. Αλλά χωρίς να σημαίνει ότι δεν παίρνεις τα κατάλληλα μέτρα ασφαλείας και όλα τα υπόλοιπα. Και εννοείται ότι κάποιος που εκπαιδεύεται πάνω στα drone πρέπει να μάθει τα πάντα. Όχι μόνο το κομμάτι το φωτογραφικό, πρέπει να δει και το βίντεο, πρέπει να δει και πώς μπορεί να τα διαχειριστεί όλα αυτά και γενικότερα τα πάντα. Και μετά από εκεί πέρα επιλέγει το τι θα χρησιμοποιεί περισσότερο. Έτσι δεν είναι? Υπάρχουν και τα FPV, αν τα λέω σωστά, που είναι τα drone που πάνε σφαίρα, έτσι. Δεν τα βλέπεις στην ουσία. Γενικότερα, στα FPV θέλουμε διαφορετική εκπαίδευση. Εννοείται. Νομίζω πως ναι, έτσι. Ο κανονισμός λέει... Συγγνώμη, Δημήτρη, μιλά. Όχι, πες εσύ λίγο για τον κανονισμό και θα πάμε λίγο... Ο κανονισμός λέει ότι εντός ιστορικού χώρου δεν χρειάζεται να έχουμε κάποιο δίπλωμα ή αντίστοιχα μπορούμε να εκτελέσουμε την πτήση κανονικά. Τώρα, αν θέλουμε να κάνουμε FPV και δεν κάνουμε εντός κτηρίου, τώρα έγκυται σε διαφορετικούς κανονισμούς. Οπότε πρέπει να πάμε στην ανοιχτή κατηγορία όπως έχουμε ένα drone αντίστοιχα. Από ό,τι έχουμε παρατηρήσει μέχρι στιγμής, το κομμάτι αυτό, μάλλον εικάζω εγώ ότι η φωτογραφία των drone και οι φωτογράφοι θα πάνε προς τα εκεί, προς αυτό το κομμάτι. Είναι ένα πολύ καλή ανάλυση σε βίντεο, πολύ ωραία εικόνα, πολύ καθαρή και γενικά νομίζω πολύ τροποποιήσιμη για τους... Πιστεύω ότι παίζουν ρόλο στο κομμάτι των πτήσεων και οι καιρικές συνθήκες, έτσι. Πολύ σημαντικό. Στην αεροπορία γενικότερα ο καιρός σίγουρα είναι το α και το ω. Αλλά τώρα έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους οι οποίοι πιστεύουν ότι το drone τους, επειδή είναι των 2.000 ευρώ, των 3.000 ευρώ, αντέχει την υγρασία, αντέχει την παγωνιά και θα πετάξει παντού. Δεν ισχύει όμως κάτι τέτοιο, έτσι δεν είναι, παιδιά? Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Εδώ θα πρέπει να μπούμε στα τεχνικά χαρακτηριστικά του εκάστοτε drone και να διαβάσουμε κυρίως τις δυνατότητες που έχει αντοχής στον αέρα και στις ρηπές του ανέμου. Πολύ σημαντικό. Οι ρηπές είναι ο ξαφνικός άνεμος που μας έρχεται από οποιαδήποτε κατεύθυνση και μπορεί να μας αλλάξει τη στάση του drone. Και από εκεί και πέρα πρέπει να δούμε και όλες και τις πιστοποιήσεις IP. Τα IP67 και όλα αυτά φαίνεται στις πιστοποιήσεις αν είναι αν αντέχει και μέχρι ποιο ποσοστό υγρασίας και σκόνης μπορεί να αντέξει ένα τέτοιο drone κτλ. Τα πιο ακριβά τείνουν να έχουν και καλύτερες πιστοποιήσεις, έτσι. Okay. Όπως αντίστοιχα θα ήθελα να πω ότι υπάρχουν εφαρμογές μέσα στο ίντερνετ, τις οποίες και εμείς συμβουλευόμαστε πριν πετάξουμε. Έχουμε κάνει κάποιες προεργασίες από πριν, τις οποίες κοιτάμε τον άνεμο, τον καιρό για την επόμενη μέρα, δίνουν κάποιες προγνώσεις που είναι σχετικά για drone ή σε απόσταση 100 μέτρων, τι αέρα θα έχει στα 100 μέτρα, γιατί δεν είναι ο ίδιος με τα 20 μέτρα. Αυτό είναι τέλειο. Εγώ κατεβάσει κάτι τέτοιο στο κινητό για να βλέπω τον ήλιο πώς πέφτει. Είδες το κομμάτι του. Για να έχω το φως εκεί που θέλω, εκείνη τη στιγμή, ας πούμε. 8 η ώρα που θα είναι ο ήλιος, για να ξέρω πώς θα το διαχειριστώ. Άρα πάνω όπως μας τα λες και εσύ, όπως μας ρωτάς, καταλαβαίνεις ότι όλο το πράγμα της πτήσης είναι ένα σχεδιασμός από πριν, έτσι. Όπως και την φωτογραφία. Παιδιά, είναι πολύ εντυπωσιακό όλο αυτό. Ιδέα δεν είχα, να σου πω την αλήθεια. Είχα ακούσει κάποια πραγματάκια, αλλά δεν ήξερα ότι πρέπει να τα τηρείς όλα με τόσο λεπτομέρεια για να είσαι σίγουρος για το ready to fly, ας πούμε. Να ξεκινήσουμε με το live εδώ πέρα, το φίλο μας. Θα βγαίνει ερώτηση από κάτω. Τη βλέπουμε την ερώτηση?
Καλησπέρα σε όλους. Αν και έχω Α1, Α2, Α3 και εθνική ειδική άδεια για νυχτερινές πτήσεις, γίνομαι περισσότερο σχολαστικός σε θέματα ασφαλείας όσο περνάει ο καιρός. Ισχύει κάτι τέτοιο? Δηλαδή ο φίλος μας απλά μας ενημέρωσε για το τι κάνει. Δηλαδή, όσο πετάς και έχεις όλες αυτές τις άδειες, όσο περνάει ο καιρός, γίνεσαι ακόμα πιο σχολαστικός από πριν, που βιαζόσουν να πετάξεις το drone σου, ας πούμε. Και ναι και όχι η απάντηση είναι. Πολλές φορές μπορεί να μετά κάποιοι παίρνουν έπαρση στην ουσία. Νομίζω ότι εφόσον έχουν κάνει 1000 πτήσεις, μετά είμαστε άτρωτοι. Άλλες φορές όμως μπορεί να ισχύει, είναι ανάλογα τον άνθρωπο, δηλαδή είναι ανάλογα το χαρακτηριστικό του ανθρώπου, πόσο αντιλαμβάνεται όλη αυτή την κατάσταση και αν καταλαβαίνει τον παράγοντα του ρίσκου που λέγαμε πριν. Και το αναλύει αντίστοιχα. Ναι, γιατί το σκέφτομαι έτσι, γιατί όσο και εγώ φωτογραφικά, όσο πιο έμπειρος γίνομαι, ρε παιδί μου, γιατί κάθε μέρα δεν υπάρχει ταβάνι στο κομμάτι της φωτογραφίας, στην ουσία τι κάνω, βάζω την τσάντα, βάζω τις κάρτες μέσα, ξέρω ότι έχω κάνει από πριν κάτι τέτοιο, οπότε δεν το τσεκάρω κάποιες φορές και γίνονται λάθη. Οπότε έτσι, αυτό είναι το πρόβλημα της υπόθεσης, ότι ποτέ μην νιώθουμε σίγουροι για το τίποτα. Ό,τι κάναμε και στην αρχή, να κάνουμε και όταν φτάσουμε και μετά από 10 χρόνια. Ο Παναγιώτης γράφει, να κάνω 2 ερωτήσεις. Η αδιαβροχοποίηση σε ντρόν προστατεύει και από ελαφριά βροχή, αυτό που λέγαμε πριν, ή μόνο σε συνθήκες υψηλής υγρασίας? Και η δεύτερη ερώτηση, τι ισχύει με τα remote ID και από πότε θα έχει ισχύ? Ωραία. Να απαντήσω λίγο στο πρώτο. Η αδιαβροχοποίηση εξαρτάται πώς την έχουμε κάνει. Είναι αυτό που είχα πει πριν, το IP, το rating που βάζουμε στα drone. Εάν ναι, είναι αυτό από την εταιρεία, ανάλογα την κατηγοριοποίηση, μας προστατεύει από υγρασία είτε από ψηλή βροχή. Κοινώς, για να σας δώσω ένα παράδειγμα να το καταλάβετε, ότι αν είμαστε και πετάμε κάπου και πιάσει βροχή, να προλάβουμε να το φέρουμε πίσω. Θα μου πεις, αφού ξέρεις ότι θα πάει να πιάσει βροχή, γιατί το πέταξες? Αυτό ήθελα να πω. Κάποιες φορές έρχεται μπόρα που δεν την περιμένεις. Εντάξει, μπορεί να ισχύσει έτσι. Αλλά αυτό πήγα να σε προλάβω, ότι αν δούμε ότι έχει συννεφιά, δεν πετάμε τον drone. Όχι, βέβαια. Προσέχουμε. Ναι. Ή αν πρέπει να πετάξει, ή αν θέλουμε να πετάξει, όπως έκανε ο συνάδελφος που έπρεπε να πετάξει για το γάμο και την τελετή. Τουλάχιστον έχουμε στο μυαλό μας ότι με την πρώτη ψυχάλα, γιατί ωραία, εδώ στο σημείο 0 δεν βρέχει, αλλά στα 500 μέτρα μπορεί να έρχεται καταιγίδα. Εκεί πέρα δεν ξέρουμε τι φαινόμενα ισχύουν. Οπότε, δυνάμει μπορεί να πέσουμε σε ένα τρομερό σφάλμα. Okay. Άρα, στην ουσία, προσέχουμε λίγο στις τεχνικές προδιαγραφές του κάθε κατασκευαστή, ακριβώς τις πιστοποιήσεις που έχει για αυτό το πράγμα. Τώρα, όσον αφορά τη δεύτερη ερώτηση, με το Remote ID, το Remote ID είναι μια προϋπόθεση η οποία πρέπει να πει σε όλα τα drone. Έχει πάρει παράταση κυρίως για τους κατασκευαστές να ξεκινήσει από το 24, δεν το βλέπω, μάλλον πάει και για άλλη παράταση. Αυτό στην ουσία είναι μια συσκευή η οποία μπορεί να αναγνωρίζει ποια άλλα εκτάμενα αντικείμενα drone δηλαδή υπάρχουν στο χώρο μας, όπως και το δικό μας, να στέλνει σήμα και να βλέπουν άλλοι χειριστές που υπάρχει το drone και ανάλογα να δίνει τις απαραίτητες πληροφορίες αναφορικά με ύψος, θέση, χειριστή κτλ. Για να μην γίνουν ατυχήματα είναι κάτι αυτό, έτσι. Ακριβώς, για να υπάρχει ένα στοιχειώδης διαχωρισμός. Το πώς θα γίνει τώρα ο διαχωρισμός και συντονισμός, ναι. Είναι λίγο περίεργο. Υπάρχει και το U-Space, υπάρχουν πολλά πράγματα που πρέπει να γίνουν. Σιγά σιγά ο ΕΑΖΑ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, αρχίζει και εντάσσει τέτοια πράγματα μέσα στο κυρίως κανονισμό των 947, έτσι ώστε να φτάσουμε σε ένα σημείο τουλάχιστον να είμαστε όλοι αρκετά ασφαλείς. Ναι. Επίσης πρέπει να καταλάβουμε τι σημαίνει φουσκωμένη μπαταρία. Έτσι, για τους ανθρώπους που δεν μας καταλαβαίνουν, η φουσκωμένη μπαταρία πολύ απλά είναι μια επικίνδυνη κατάσταση, όπως τη λέμε, η οποία μπορεί να οδηγήσει σε πυρκαγιά. Ειδικότερα, άμα πέσει σε ένα δάσος, φανταστείτε τι μπορεί να συμβεί. Ναι, μπορεί να σκάσει, έχει χημικά μέσα. Γενικά την αντιμετωπίζουμε πάρα πολύ με υπευθυνότητα. Έχουμε δει, παιδιά, βίντεο στο διαδίκτυο με Τέσλα, το οποίο παίρνουν φωτιά, οι μπαταρίες τους, και γίνεται χαμός. Δεν σβήνει αυτό το πράγμα. Δεν σβήνει. Ή πατίνια που παίρνουν φωτιά. Που βγάζει πρώτα καπνό και μετά αρχίζει και λες και είναι ηφαίστειο, πετάγεται η φωτιά από μέσα. Οπότε πρέπει να είμαστε υπεύθυνοι, παιδιά, και σε αυτό το κομμάτι, εννοείται, δεν το συζητάω. Οπότε, παιδιά, όταν το drone μας αρχίζει και έχει φθορές, δηλαδή χτυπημένος ελάχιστα ο έλικας, ένα κομματάκι δηλαδή, λέει πετάει ακόμα, με ένα κομματάκι πετάει ακόμα, δεν έχει πρόβλημα ο έλικας.
Ή η μπαταρία, μετά από πόσες φορτίσεις, καταλαβαίνουμε ότι η μπαταρία μας έχει κάποιο θέμα και πρέπει να την αλλάξουμε. Ανάλογα τι λέει το εγχειρίδιο χρήση. Γι' αυτό αυτό που παραδείγματος χάρη γράφει για την νομοθεσία, μέσα τα μαθήματα που σου διδάσκουν βάσει της νομοθεσίας αναφέρουν και όλα αυτά τα πράγματα. Ότι πρέπει να γνωρίζεις, είσαι υπεύθυνος να γνωρίζεις το εγχειρίδιο του χρήσης. Δηλαδή πρέπει να ξέρεις ότι είναι 200 κύκλοι παραδείγματος χάρη για την μπαταρία τη συγκεκριμένη. Γιατί κάθε μπαταρία δεν είναι ακριβώς τα ίδια. Όπως αντίστοιχα, αν φτιάχνω ένα custom drone, είναι τελείως διαφορετικές μπαταρίες αυτές. Δεν έχουν κατασκευαστεί αντίστοιχα. Οπότε πρέπει να ξέρω και εκεί τα ανάλογα και τα αντίστοιχα. Έτσι. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό, παιδιά. Και είναι πολύ. Και πρέπει να είμαστε υπεύθυνοι σε αυτό το κομμάτι. Και γενικότερα δεν ξέρω οι Έλληνες κατά πόσο χαλιναγωγούνται σε αυτό το τομέα. Να σας πω την αλήθεια. Ή αντίστοιχα ένας φωτογράφος να έχει φουσκωμένη μπαταρία στη φωτογραφική μηχανή του. Ήθελα να πω ότι και να σπερασάρει την ώρα που έρχεται η νύφη, ξέρω εγώ. Σκέψου. Είναι όπως είναι και στα drone πλέον, τα οποία δεν είναι όπως ήταν τα custom κάποτε που το έβαζες από πάνω, κούμπονες και έβαζες ένα scratch και τέλος. Τώρα πλέον είναι χωνευτά όλα μέσα. Καταλαβαίνεις ότι κάτι δεν πάει καλά με την μπαταρία, δεν κουμπώνει κάτι. Ναι, κάτι δεν γίνεται. Στις μηχανές μπαίνει συρταρωτό μέσα. Άμα φουσκώσει ένα τάκ, δεν βγαίνει μετά η μπαταρία μέσα. Ούτε θα μπει. Οπότε... Σκεφτείτε όμως σε ένα drone ότι όταν αυτές οι μπαταρίες, ας το πούμε ένα DJI Mavic, ας το πούμε, που η μπαταρία παίρνει από πάνω, ξεκινά την πτήση σου ήρεμα, όμορφα και ωραία, καλοκαιράκι, έχουμε κανένα 35 βαθμούς έξω και αρχίζει φουσκώνει η μπαταρία. Και ξαφνικά κάνει ένα παφ και βγαίνει έξω από το σώμα. Και πέφτει, φεύγει. Τελείως. Πού να πάει, χωρίς ρεύμα, τι θα κάνει, θα του να πέσει. Όχι, λέω, ναι, αυτό πήγα να σου πω. Ότι κάνει ταν, πετάγεται και τέλος. Έφυγε, τέλος. Ακριβώς, γεια σας. Και μετά ψάχνομαστε και λέμε, μα γιατί έπεσε το drone. Ναι, οκ. Αυτό δεν το έχω ξανακούσει. Δεν το έχω ξανακούσει από την αλήθεια αυτό. Τέλειο. Πολύ εύκολο να συμβεί. Μισό λεπτό να σημειώσω λίγο. Λοιπόν, ωραίο. Πολύ ωραίο αυτό. Λοιπόν, ο φίλος ο Μιχάλης, στη Γερμανία απαγορεύεται ακόμα και να πετάς πάνω από προστατευμένα φυσικά τοπία, όπως είναι λίμνες, ποτάμια, δάση κλπ. Και όπου επιτρέπεται με πολύ μεγάλους περιορισμούς. Βεβαίως, ορίζει η νομοθεσία, περιοχές Natura, όλα αυτά ισχύουν κανονικά. Υδροβιότοποι. Επίσης, προσοχή, στους υδροβιότοπους έχουμε πτηνά. Εκεί πέρα γενικά οι πτήσεις μας είναι αυξημένου ρίσκου. Όπως επίσης πάνω από σκουπιδότοπους. Ναι. Μαζεύονται γλάρι και πουλιά. Εκεί πέρα πάλι πρέπει να προσέχουμε. Δεν ξέρω κατά πόσο έχουμε οι Έλληνες στο μυαλό μας εδώ στην Ελλάδα ότι το κομμάτι επικινδυνότητας σε αυτό που κάνουμε. Πιστεύω ότι είμαστε σαν λαός λίγο ανεύθυνοι. Είμαστε απίθαρχοι, δεν είναι ανεύθυνοι. Ναι, κοίτα να δεις, επειδή ο αδερφός μου ζει στο εξωτερικό 10 χρόνια τώρα. Με το που πήγε εκεί, όποιος πάει εκεί, κατευθείαν προσαρμόζεται. Ή αν έρθει ένας Γερμανός εδώ, προσαρμόζεται με αυτά τα δεδομένα. Είναι πώς το μάθουμε τον καθένα. Ναι, αρχίζει και μου τζώνει ο Γερμανός ξαφνικά. Αρχίζει και μου τζώνει. Δηλαδή τώρα μου λέει ο Μιχάλης για τη Γερμανία, καταλαβαίνω ότι όντως εκεί πέρα οι νόμοι απλά είναι αυστηροί. Δηλαδή δεν υπάρχει ατιμωρησία. Εκεί μπαίνουμε σε άλλα κομμάτια, είναι λίγο πιο διαφορετικά από τα drone, τις φωτογραφικές. Αλλά πρέπει να πούμε ότι υπάρχει ατιμωρησία στην Ελλάδα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Κατάλαβα. Δηλαδή οι περισσότεροι μαθητές μας λένε, μα καλά, μας λέτε να μην πετάμε πάνω από την Ακρόπολη. Μα όλοι το κάνουν στο Instagram. Ναι, αλλά δεν είναι αυτός ο σκοπός. Δεν πάμε να γίνουμε οι άλλοι. Okay. Βλέπεις τι γίνεται. Μα το κάνουν οι άλλοι, γιατί να μην το κάνω κι εγώ. Ναι, είναι αυτό. Κοιτάμε λίγο... Άμα δεν σκέφτεσαι, υπάρχει πρόβλημα. Κοιτάμε λίγο την κατσίκα του άλλου, αυτό είναι το πρόβλημα. Τέλος πάντων, εντάξει. Είναι θέμα αυτό, είναι θέμα. Έχω άλλη μια ερώτηση εδώ, που λέει ο Λάμπρος. Ενώ το drone πετάει μακριά, εκπέμπει την εικόνα στο κινητό που γίνεται... εκπέμπει την εικόνα στο κινητό. Πώς γίνεται? Ενώ το Wi-Fi του κινητού έχει εμβέλεια 50 μέτρα, το drone εκπέμπει την εικόνα από 3 χιλιόμετρα. Την καταλάβαμε την ερώτηση? Ναι, αν κατάλαβα καλά τι λέει, πώς μεταφέρεται η εικόνα από το αεροσκάφος το αεροσκάφος που είναι στα 3 χιλιόμετρα στο κινητό. Ναι. Εντάξει, έχει να κάνει με τα πρωτόκολλα σύνδεσης και τις συχνότητες που μεταδίδεται η πληροφορία. Okay. Όπως ξέρουμε, η DJI χρησιμοποιεί τα OcuSync, δηλαδή τα πρωτόκολλα διασύνδεσης σε συχνότητες 2,4 και 5,8, οπότε αντίστοιχα η εικόνα μεταφέρεται εκεί πέρα.
Τώρα πρέπει να ξέρουμε ποιες είναι οι διαφορές ανάμεσα στις δύο συχνότητες. Τι σου δίνει, π.χ. 2,4 μπορεί να εκπέμψει πιο μακριά, το 5,8 είναι πιο κατευθυντικό και μεταφέρει πολύ μεγαλύτερη πληροφορία σε Mbit. Αυτά είναι τα τεχνικά ζητήματα, ας το πούμε έτσι. Με αυτόν τον τρόπο μεταφέρει την πληροφορία και ο χειρισμός και η εικόνα παράλληλα. Ωραία. Τέλεια. Πιστεύω ότι το καλύψαμε όλο το θέμα γενικότερα. Θέλω να πείτε στα παιδιά γενικότερα τι πρέπει να προσέχουν. Δηλαδή, θέλω να μάθω για τα drone, τι πρέπει να προσέχουν του τύπου. Πρέπει να επιλέξω πρώτα drone και μετά να πάω για εκπαίδευση ή πρώτα για εκπαίδευση και μετά για drone. Είναι το ίδιο και για τη φωτογραφία, γι' αυτό σας ρωτάω. Λένε για να πάρω μια καλή μηχανή και μετά να πάω να μάθω φωτογραφία ή να μάθω φωτογραφία και να πάρω μια καλή μηχανή μετά. Αυτά τα δύο πάνε μαζί. Σημασία έχει ο καθένας να καταλάβει τι θέλει να κάνει. Δεν μπορείς να πάει να πάρεις ένα drone, ας το πούμε, για να βγάλεις γρήγορα θέματα για κίνηση και να πάει να πάρεις ένα drone το οποίο θα σου δώσει αυτά τα πράγματα. Ή να θέλεις να βγάλεις 4K και να πάρεις ένα drone, ας το πούμε, από Κίνα 1080 ή 1002 πράγματα. Ναι. Πρέπει να γνωρίζουμε περίπου το τι θέλουμε να κάνουμε. Δεν χρειάζεται να ξοδέψουμε πολλά χρήματα. Υπάρχουν και drone σε normal τιμές, οι οποίες εξίσου μπορούν να μας δώσουν το αντίστοιχο αποτέλεσμα. Έχουν η ικανότητα τους αισθητήρες, ακόμα και για νυχτερινές λήψεις. Γιατί εκεί πέρα, αναγκαστικά, όπως ξέρουμε και από τις φωτογραφικές μηχανές, τα πράγματα είναι λίγο πιο δύσκολα. Παράλληλα, μπορεί να γίνουν όμως και τα δύο. Δηλαδή, να πάρουμε ένα drone και μέσα από μια σχολή να μας δείξουν πάνω στο δικό μας το drone, αν θέλουμε, όλες τις λειτουργίες, και στο χειρισμό και πώς θα το χρησιμοποιήσουμε και να ξεκινήσουμε μαζί σταδιακά και ανάλογα μετά θα πάμε και να το εξειδικεύσουμε, έτσι, στο τι ακριβώς θέλουμε να κάνουμε. Για μένα δεν πρέπει κάποιος να δώσει πάρα πολλά χρήματα αν δεν αισθάνεται σίγουρος. Σίγουρα. Παιδιά, γιατί και τα χρήματα έχουν ξεφύγει πλέον σε όλα, έτσι. Βέβαια, οι παροχές είναι απίστευτες σε ένα μηχανηματάκι τόσο, ρε παιδί μου, ας πούμε, αλλά και οι τιμές είναι πολύ τσουχτερές, που με ένα λάθος, τέλος. Δηλαδή, αυτό που έλεγα η αλήθεια είναι ότι το πρώτο που πρέπει να βρουν είναι τι θέλουν να κάνουν όταν εννοεί τι θέλουν να κάνουν. Παραδείγματος χάρη, θέλουν να κάνουν inspection σε μια γέφυρα με αρχιτέκτονα συμβουλικός μηχανικός. Ναι. Δεν μπορώ αυτό να του προτείνω να πάει να πάρει μια εταιρεία η οποία είναι κινέζικη, ενώ χαμηλής κατηγορίας, γιατί θέλει να κάνει κάτι επαγγελματικό για τον εαυτό του. Ανεξάρτητα αν πληρώνεται πάνω σε αυτό το αντικείμενο ή όχι. Ή θέλει να κάνει ένα 3D modeling. Καλό θα είναι αυτός που θέλει να ασχοληθεί να γράψει ακριβώς τι θέλει. Αν είναι για ψυχολογικούς σκοπούς, όντως υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα. Αν αντίστοιχα όμως είναι για πιο επαγγελματικούς σκοπούς, τότε καλό θα είναι να το πάει step by step. Δηλαδή, πάει να πάρει το καλύτερο, αλλά αυτό που καλύπτει τις πρώτες του ανάγκες. Και αν δεν το καλύπτει, τότε είναι λίγο πάνω κάτω, να το πω εισαγωγικά, σαν τις εταιρείες μεγάλες της Apple, της iPhone, ότι παίρνεις το τελευταίο κομμάτι και όλη την ώρα παίρνεις τη διαδικασία και παίρνεις κάτι καινούριο. Ακριβώς αυτό. Έχετε πολλές ερωτήσεις τύπου τι drone να πάρω, τι μου πάει, ας πούμε. Κάποιος μαθητής έρχεται, παίρνει το δίπλωμά του και σου λέει, με είδες πώς το πετάω, τι μου ταιριάζει καλύτερα. Έχουμε τέτοιες ερωτήσεις? Ναι, έχουμε τέτοιες ερωτήσεις. Η αλήθεια είναι, πάνω κάτω είμαστε σαν τους υδραυλικούς. Κόβουμε τον μαθητή μας, δηλαδή παραδείγματος χάρη σε τι οικονομική κατάσταση βρίσκεται. Είναι η πρώτη ερώτηση που λέμε. Πόσα χρήματα είσαι διατεθειμένος να πληρώσεις. Το budget, στην ουσία λέμε, το budget. Ναι, το budget. Και οπότε εκεί τον κατευθύνουμε σωστά, ώστε αυτός να πάρει αυτό που του ταιριάζει για αυτό που θέλει να κάνει. Μπράβο. Δηλαδή είναι ο συνδυασμός. Εγώ πάντως πάνω έχω να κάνω μια πρόταση εδώ πέρα για τους φίλους. Όποιος θέλει να ασχοληθεί, είναι καλό να ξεκινήσει, για μένα προσωπική μου άποψη, είναι καθαρά, και θεωρώ ότι μπορεί να τα πάρει όλα και καλές ικανότητες αεροσκάφους και κάμερας, φωτογραφικά και σήματος και εργονομίας κτλ. Στο πιο επώνυμο, το DJI, το Air, το 2, το S. Θεωρώ ότι είναι ένα μηχάνημα το οποίο σου δίνει τα πάντα. Στείλε μου το link από αυτό το drone. Ποιο είναι? Στείλε μου το link, να το βάλουμε και στα σχόλια εδώ, για να το δουν και τα παιδιά. Γιατί βέβαια εννοείται ότι εμπιστευόμαστε επαγγελματίες, έτσι. Και μπαίνουμε στη διαδικασία να το ψάξουμε, εννοείται. Αντί να το κάναμε μόνοι μας, που θα μας διέφευγαν πολλά πράγματα. Έτσι, γιατί δεν είναι... Καλό είναι όσοι παίρνουν πάνω drone, καλό είναι να προτιμούν τις εκδόσεις που σου δίνει 3 μπαταρίες. Και κάποια άλλα έξτρα πραγματάκια, όπως FD filters και τέτοια.
Και πιστεύω να εκπιστευόμαστε εταιρείες οι οποίες είναι πιο επώνυμες και υπάρχει υποστήριξη, έτσι. Σίγουρα, ναι. Βέβαια. Γιατί μπορεί να χρειαστούμε ανταλλακτικά, μπορεί να χρειαστούμε το οτιδήποτε, να έχουμε κάποιον άνθρωπο να μπορούμε να μιλήσουμε και να μας προμηθεύσει κάτι και να μην περιμένουμε μήνες για να έρθει κάτι, ένα ανταλλακτικό, ας πούμε. Ακριβώς. Εντάξει, μιλήσαμε όμως για επώνυμο, μην ξεχνάμε όμως ότι άμα πάμε λίγο στα FPV, ένα budget της τάξης των 500 ευρώ μπορούμε να χτίσουμε ένα καλό FPV. Οκ. Είναι, τα ρημάδια είναι φοβερά. Ειδικά τα βίντεο κλιπ που έχω δει σε βουνά, Άλπεις και τα λοιπά που κάνουν οι τύποι εκεί πάνω που ξυρίζουν τον κρεμό, ας πούμε, με τον drone που περνάνε κάτω έτσι. Λες, εντάξει, είναι αλλού οι άνθρωποι. Είναι πολύ εντυπωσιακό, αλλά πρέπει να το έχεις. Άλλη μια ερώτηση τελευταία. Είναι και ταλέντο. Ναι. Δηλαδή, βλέπω καλύτερα στην οθόνη μου ή στο γυαλί μου όταν πετάω τον drone. Γιατί έχω δει ότι φοράνε, ειδικά στα FPV, όλοι είναι με γυαλιά, έτσι, οι περισσότεροι. Κοίταξε, το γυαλί, κακά τα ψέματα, σε αρκετούς ανθρώπους ζαλίζει. Στην αρχή φαίνεται λίγο ξένο. Δημιουργεί άλλα πράγματα. Η οθόνη, από την άλλη πλευρά, δεν σε βάζει μέσα στο θέμα. Ναι. Γιατί όταν μιλάμε για γρήγορες ταχύτητες και γρήγορους χειρισμούς, η οθόνη, το μάτι σου, επειδή παίρνει από την περιφερειακή όραση και άλλες πληροφορίες, δεν μπορεί να εστιάσει ακριβώς. Ναι. Και να κάνει focus σε αυτό που συμβαίνει. Ανθρώπινος παράγοντας. Καθαρά. Θεωρώ ότι το γυαλί, FPV γυαλί. Το FPV γυαλί. Τέλειο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ για 1 ώρα και 20 λεπτά σχεδόν. Θα κάνουμε και άλλη εκπομπή σίγουρα μαζί, διαφορετική, ακόμα πιο εκπαιδευτική. Τώρα ήταν πιο θεωρητικό το πράγμα. Θα το κάνουμε λίγο και στην πρακτική, να δούμε πώς θα βγει. Εν τω μεταξύ, ακόμα η αστυνομία δεν ξέρω να ψάχνει εμάς. Πάει πάνω κάτω συνέχεια. Έξω τον δρόμο είναι. Οπότε χάρηκα πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια, παιδιά. Θα μείνω εγώ να κάνω μια αποφώνηση με τα παιδιά. Σας αποδεσμεύω. Καλή συνέχεια. Ένα χαρούμενο βράδυ σε όλους. Επίσης όλους. Να περνάτε καλά όλοι. Και καλές πτήσεις, εύχομαι. Έτσι, καλές πτήσεις. Αυτό. Με ασφάλεια πάνω απ' όλα. Έτσι. Ναι. Τέλεια, παιδιά. Καλή συνέχεια και θα είμαστε σε επαφή σίγουρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις πολύτιμες πληροφορίες. Να είστε καλά. Γεια σας. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.